μεγάλος γιατρός, ο μεγάλος σκόρερ, ο άνθρωπος που βρήκε για 6 φορές δίχτυα φέτος στο πρωτάθλημα. Πολύ παθιαγμένος με την ομάδα. Αν το βάλει τον γκολ είμαστε αγκαλιά με την πρόκληση. Πάρα πολύ κοντά στην πρόκληση. 3-2 συνολικά και πάμε για το τέταρτο πέναλτι της εστίας. Πρέπει να το βάλει ο μεγάλος Λαζόπουλος. Πιστεύουμε σε αυτόν. Τι κάνει, δεν είναι τα κορδόνια του. Είναι το κορδόνι. Παίζει κάποιο mind game με την τερματοφύλακα. Θα δούμε. Παίρνει φορά ο γιατρός μας. Έλα Λαζόπουλο. Είμαστε όλοι μαζί σου. Έτοιμος. Το σουτ! Όχι. Δυνατό σουτ στο κέντρο. Δεν πειράζει.